που θέλει να βγει σε τέταρτο σπόρα. Κρέι εκτελεί, μπλοκάρει ο Κοτάρσκι. Απέναντι στον Κοτάρσκι, το πιάσε. Ο Άλμαν με τον Κοτάρσκι εκτελεί, ο Κοτάρσκι από Κρούι. Απέναντι στον Κοτάρσκι, παίρνει φόρα, εκτελεί ο Κοτάρσκι από μακρύνη, κεφαλιά του Βανάκετ. Εκτελεί ο Μοντένσε, ο Κοτάρσκι θα το κρούσει. Η εκτέλεση από τον Ψάρα, ο Κοτάρσκι. Το γύρισμα κατά τον Σίμενς. Απίθανη επέμβαση από τον Κοτάρσκι, διπλή. Μπερνάρ εκτελεί, βρήκε η μπάλα, ο Κοτάρσκι πάλι. Τρομερή επέμβαση του Κοτάρσκι. Ο Πιερό και περιμένει τη σέντρα του Λιβάη Γκαρσία. Ο Πιερό πάει να πάρει την κεφαλιά, η μπάλα περνάει πίσω. Το σούτ από τον Ρότα, φοβερή επέμβαση από τον Κοτάρσκι.